Πρώτο. Έστω αβ γ δ ισοσκελές τραπέζιο. αβ παράλληλη με τη γ δ και αβ ισούται με τη β γ. Φέρουμε τα ύψη α ή και β κ. Τα τρίγωνα αβ ή και β κ γ είναι ίσα γιατί είναι ορθογώνια. Η γωνία η ισούται με τη γωνία κ ίσες με 90 μοίρες. Έχουν αβ ίση με τη β γ και α ή ίση με τη β κ ως ύψη του τραπεζίου. Οπότε η γωνία γ ισούται με τη γωνία δ. Επειδή α και δ ίσον με 180 μοίρες και β και γ ίσον με 180 μοίρες, ως εντός και επί τα αυτά μέρη, έχουμε και ότι η γωνία α είναι ίση με τη γωνία β. Δεύτερο. Τα τρίγωνα αβ γ και β δ γ, σχήμα 39, είναι ίσα γιατί έχουν αβ ίση με β γ, τη γ δ κοινή, και η γωνία αβ γ είναι ίση με τη β γ δ, π γ π, οπότε α γ ισούται με τη β δ.